sa quel che sarà. Non mi dire d'aspettare, il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, o mai. Domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno muore, e la notte porterà l'incertezza del domani, chissà, chissà. Basta un desiderio solo a non farti riposare, è una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, o mai. Τι έκανε, λέει. Δεν το πιστεύω. Παιδιά, αυτό που ακούσατε. Η Άννα είναι έγκυος με το Γιάννη. Ακριβώς. Καλά, πώς έγινε αυτό. Πάντως όχι με εξωσωματική γονιμοποίηση. Και τι θα κάνει τώρα η Άννα που συζεί με τον Πέτρο. Έλα μου, ντε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν ξέρει τι να κάνει. Μέχρι που σκέφτεται να απαλλαγεί. Από τον Πέτρο. Όχι, μωρέ κι εσύ. Από το παιδί. Μα τι χαζεί και η Άννα. Δεν του λέει του Πέτρου ότι το παιδί είναι δικό του να τελειώνει. Αμέσως τη βρήκε στη λύση, Βαλεντίνη. Την πουτανιά στο αίμα την έχουμε. Από το να το ρίξει η Άννα στην ηλικία της, αυτό δεν είναι καλύτερο. Μπράβο, Βαλεντίνη, έχεις δίκιο. Αυτό σκέφτηκε και η κυρία Γιολάντα και πήρε γυναίκα μια μικρή πρωτοβουλία. Μη μου πεις, κατάλαβα. Είπε του Πέτρου ότι αυτό είναι ο πατέρα για να δεσμεύσει την Άννα, αυτό είναι. Αυτό είναι, Βαλεντίνη μου, και η Άννα έγινε έξω φρενών. Διότι από τη μία δεν μπορεί να πει ψέματα στο Γιάννη, από την άλλη δε δεν έχει το κουράγιο να πει την αλήθεια στον Πέτρο, ο οποίο Πέτρο, παιδιά, έχει χεστεί από τη χαρά του που θα γίνει μπαμπά. Λοιπόν, πώ σα φαίνεται. Τι είναι αυτό, αγόρασε σάλι. Δεν είναι σάλι, αγάπη μου, κουβερτάκι είναι. Δεν είναι λίγο μικρό για σένα. Μα δεν είναι για μένα, αγάπη μου, για το παιδί μα είναι. Από τώρα. Το παιδί είναι ακόμα σε εμβριακή κατάσταση. Θα μεγαλώσει. Ξέρεις κανέναν που να έμεινε έμβριο και να μην γεννήθηκε? Όχι, αλλά ξέρω πολλούς που γεννηθήκαν και μετανιώσαν την ώρα και τη στιγμή. Μα γιατί είσαι έτσι πικρόχολη, Άννα μου? Επειδή αγόρασε ένα κουβερτάκι? Όχι, βρε Πέτρο, αλλά ίσως βιάστηκες λίγο. Και καλά έκανες, Πέτρο μου, διότι σήμερα το κουβερτάκι έχει μία τιμή. Σε 3 μήνες θα έχει την τριπλάσια και σε 9 μήνες θα κάνει όσο μία βελέντζα. Τι εννοείς, να αρχίσουμε να επενδύουμε σε μορουδιακά? Μα τι είναι αυτά που λες, αγάπη μου. Εγώ το αγόρασα από τη λαχτάρα μου για αυτό το παιδί, επειδή αδειμονώ να το δω να γεννιέται. Όσα κουβερτάκια όμως και να αγοράσει, το παιδί δεν πρόκειται να γεννηθεί νωρίτερα. Μα γιατί έχεις τόσο κακή διάθεση? Ίσως από την εγκυμοσύνη. Μα εγώ ξέρω ότι τη γυναίκα η εγκυμοσύνη την κάνει πιο γλυκιά. Ναι, της μπούλας της το γύρισε στο γλυκόξινο. Κινέζικη συνταγή. Εγώ τι να σας πω, από την ώρα που έμαθα ότι θα γίνω πατέρας. Πήγες και έγραψες το παιδί σχολείο. Μην το γελάτε, κυρία Γιολάντα. Εγώ από εκείνη την ώρα κοντεύω να τρελαθώ. Δεν το χωράει το μυαλό μου ότι η Άννα θα κάνει ένα δικό μου παιδί. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Πίστευε και μία ερεύνα. Βρε, Άννα μου, δεν μπορώ να καταλάβω. Εσένα δεν σε ενθουσιάζει αυτή η ιδέα? Πώς, με ενθουσιάζει. Ναι, αλλά είναι συγκρατημένη ως χαρακτήρας. Εγώ τι να σας πω. Εγώ πετάω από τη χαρά μου. Περπατάω και πετάω. Σε να φοράς μέσα ζωκόρσε, σλιμ. Μη με κοροϊδεύετε, κυρία Γιολάντα. Βρε, Πέτρο μου κι εσύ. Αν κάνεις τώρα έτσι, τι θα κάνεις όταν γεννηθεί το παιδί? Τούμπες. Κανονικές ή ανάποδες? Μωρέ, και κανονικές και ανάποδες και απ' όλα. Άμα δω εγώ ένα τόσο δάμο ρουδάκι που θα μου μοιάζει. Τώρα δεν είναι και απόλυτο ότι θα σου μοιάζει. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες διαφορές. Τι εννοείτε? Να θέλω να πω, αν δεν υπάρχει φωτογραφική ομοιότης, δεν τρέχει τίποτα. Μα τι είναι αυτά που λες? Όχι, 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 μη θυμώνεις, αγάπη μου. Έχει δίκιο η κυρία Γιολάντα. Δεν είναι απαραίτητο τα παιδιά να βγουν ευθιστά οι γονείς τους. Βέβαια, θα προτιμούσα το παιδί να έχει πράσινα μάτια σαν τα δικά μου. Αυτό ειδικά δεν το βλέπω. Γιατί, πού το ξέρετε? Άκουμε, κάτι ξέρω. Από πού? Βάζεις στοίχημα ότι δεν θα έχει πράσινα μάτια. Κοίταξε να δεις τώρα, πράσινα μάτια εσύ, καφέ εγώ. Μάλλον πράσινο καφέ θα έχει το παιδί. Ό,τι και να γίνει πάντως. Θα έχει ίσια μαλλιά. Αν είναι λίγο σπαστά και κάπως πιο σκούρα από τα δικά σου, μην παραξενευτείς. Δεν φαντάζομαι να βγει και σγουρομάλικο. Όχι, σγουρομάλικο δεν θα βγει, αλλά πιο σπαστό θα το έχει το μαλλί. Και πιο κοντό. Το μαλλί. Το παιδί. Δεν είμαι βέβαια και σίγουρη, αλλά μπορεί να βγει πιο κοντό από σένα. Μα καλά, τίποτα δεν θα πάρει από μένα αυτό το παιδί.
Σχεδόν τίποτα. Συμβαίνει καμιά φορά. Είναι θέμα χρωματοσωμάτων. Αν δεν κάτσει το σωστό χρωματόσωμα, μπορεί να βγει σαν ένα νεολουνού το παιδί. Γιολάντα, τι λόγια είναι αυτά? Λόγια σοφά. Εσύ, ας πούμε, δεν έχεις πάρει τίποτα. Ούτε από μένα, ούτε από τον μπαμπά σου. Να σκεφτείς, Πέτρο μου, η μπούλα έχει πάρει τα μάτια του θείου της του Αριστίδη, το πηγούνι του θείου της του Γιώργου και τη μύτη του θείου της του Κώστα. Καλά, με τον μπαμπά με έκανες ή με τους θείους? Με τον μπαμπά, αλλά είναι θέμα χρωματοσώματος. Λοιπόν, εγώ είμαι βέβαιος ότι τα δικά μου χρωματοσώματα είναι πάρα πολύ ισχυρά και πιστεύω ότι ο γιος μου θα μου μοιάζει. Α, το έχεις αποφασίσει, θα είναι γιος? Όχι, όχι, όχι. Όχι, αγάπη μου, τώρα που το σκέφτομαι δεν με πειράζει και κόρη να βγει. Γερό να είναι και ό,τι να είναι. Γι' αυτό μ' αρέσεις, Πέτρο μου. Γιατί είσαι βολικός. Εξάλλου γι' αυτό σε διαλέξαμε. Τι εννοείται διαλέξαμε? Έχει δίκιο, μαμά. Δεν τον διαλέξαμε από κοινού. Εγώ τον διάλεξα. Ναι, ναι, η μπούλα σε διάλεξε. Εγώ δεν ανακατεύομαι σε αυτά. Εννοείται ότι διάλεξε ανάμεσα σε μένα και το Γιάννη. Γενικά όμιλο. Μπορείτε να μην αναφέρετε το όνομα του Γιάννη? Γιατί, Άννα μου, αν το λες για μένα δεν με πειράζει καθόλου. Ίσως μέχρι πρότινος να με ενοχλούσε λίγο. Τώρα όμως που ξέρω ότι η Άννα έχει ένα δικό μου παιδί στα σπλάχνα της. Τώρα σίγουρα έφτυγες. Ναι, τώρα πια τον έχω δέσει το γαϊδαρό μου. Και με γερό σκηνή, σειρματό σκηνό. Μπορεί να σταματήσει αυτή η συζήτηση? Μα γιατί, Άννα μου, δεν λέμε τίποτα κακό. Απλώς λέμε ότι μετά από αυτή την εγκυμοσύνη ο Γιάννης μας τέλειωσε. Αυτό ακριβώς δεν θέλω. Δεν θέλω να βλέπεις το παιδί σαν όπλο ενάντια στο Γιάννη. Είναι άσχετο το παιδί. Θα μπορούσε να είναι του Γιάννη και εγώ πάλι να είμαι μαζί σου. Μα πώς θα μπορούσε να είναι του Γιάννη? Μια υπόθεση έκανε, βρε παιδί μου. Υποθετικός δεν το είπες, μπούλα, πουχού? Ναι, μαμά, πουχού. Ορίστε, πουχού το είπε. Ναι, αλλά το παιδί είναι δικό μου. Δεν έχει σημασία τι νους είναι το παιδί. Πώς δεν έχει σημασία, Άννα? Δικό σου είναι, Πέτρο μου, το είπαμε. Τι αναδαφικές υποθέσεις κάνεις και εσύ, βρε μπούλα. Μαμά, κοφτώ. Πέτρο, πιθανότερο είναι να κάνω παιδί εγώ με τον Γιάννη παρά η μπούλα. Δεν βλέπω και την Άννα να λέει το ίδιο. Πες καλά και εσύ το ίδιο να τελειώνουμε. Βεβαίως και λέω το ίδιο, αλλά δεν μ' αρέσει ο τρόπος που βλέπεις αυτό το παιδί. Πώς το βλέπω? Σαν μέσο για να με σιγουρέψεις. Και στο λέω, Πέτρο, αν είναι να με χάσει, δεν θα με εμποδίσουν ούτε ένα, ούτε δύο, ούτε μια ντουζίνα παιδιά. Καλή λευτεριά σου εύχομαι, Άννα μου, και να σου ζήσει. Ευχαριστώ. Πότε με το καλό γεννάς? Πρώτα πρώτα, ποιος σου είπε σένα ότι είμαι έγκυος? Πώς, εδώ έχει βουήξει όλο το κανάλι. Ο Πέτρος μόνο στις ειδήσεις που δεν βγήκε να το πει. Έχει δίκιο ο Γιάννης, Άννα, συζητιέται ευρέως το θέμα. Φαίνεται ήταν γραφτό αυτό που δεν καταφέραμε μαζί τόσα χρόνια να το κάνεις με τον Πέτρο. Ναι, έτσι φαίνεται. Δεν ήταν γραφτό να κάνουμε εμείς παιδί. Έπρεπε όμως να μου το πεις. Δεν έπρεπε να αφήσεις να το μάθω από τρίτους. Δεν βρίσκω το λόγο. Πώς μπορεί να μην είμαι εγώ αυτούργος αυτής της εγκυμοσύνης, αλλά δεν είμαι και κανένας άσχετος. Δεν έχει σχέση με αυτό το παιδί, δεν είναι και δικό σου. Το ξέρω. Αλλά μόνο και μόνο επειδή προέρχεται από σένα, εγώ το αγαπώ ήδη. Μπορεί βέβαια να μην είμαι εγώ ο πατέρας αυτού του παιδιού, αλλά. Είναι κάτι σαν θείος. Και όταν θα έρθει στον κόσμο με το καλό, θα βρει το πρόσωπό μου ένα δεύτερο πατέρα. Αναπληρωματικό. Σε ευχαριστώ, Γιάννη. Λοιπόν, αυτά. Και αν χρειαστείς κάτι, θα είμαι πάντα στο πλευρό σου. Γεια. Γεια σου, Γιάννη. Άννα, τι κάνεις εκεί? Κλαίω, ρε φούλη. Τι να κάνω? Κλαίς για το Γιάννη, ε. Τώρα. Για ποιον κλαίω, άστο καλύτερα. Μόνο τον καημένο κι εγώ τον ελυπήθηκα. Ως θείος και κάνει έτσι. Φαντάσου ως πατέρας τι θα ήτανε. Φαίνεται ο καημένος, διαισθάνεται ότι το παιδί είναι δικό του και το πατρικό φίλτρο τον έκανε έτσι γλυκό. Δεν νομίζω. Και πού οφείλεται αυτό, Άννα, αν όχι στο πατρικό φίλτρο? Τι φίλτρο και άφιλτρο, ρε φούλη, δεν είναι αυτό. Όχι, εγώ νομίζω ότι αυτό είναι. Και είναι πολύ κρίμα που ο Γιάννης θα στερηθεί το παιδί. Θα ήταν τέλειος πατέρας. Ρε φούλη, άσε καλύτερα, γιατί δεν ξέρεις. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Τι δεν θα ήταν τέλειος πατέρας? Δεν εννοούσα αυτό. Και τι εννοείς, ότι δεν θα στερηθεί το παιδί? Ούτε αυτό εννοούσα. Και τι εννοείς, ρε Άννα? Αμά, ρε φούλη, σταμάτα, με πιέζεις άλλο. Άννα, δεν σε καταλαβαίνω. Γιατί κάθε φορά που μιλάμε για το Γιάννη και το παιδί, εσύ αναστατώνεσαι τόσο? Γιατί. Άσε, φούλη, δεν θέλω να σου πω. Τι είναι, ρε Ανούλα, πες μου. Είναι κάτι σχετικό με το Γιάννη? Ναι. Τι είναι? Φούλη, πρέπει να σου μιλήσω, γιατί αν δεν το πω κάπου θα σκάσω. Ο πατέρας του παιδιού μου δεν είναι ο Γιάννης. Τι είπες, δεν είναι ο Γιάννης? Όχι. Καλά, κι αν δεν είναι ο Γιάννης, τότε ποιος μπορεί να είναι? Ωραία, θα σου το πω, γιατί αν δεν το πω κάπου θα σκάσω. Ο πατέρας του παιδιού μου δεν είναι ο Γιάννης. Τι, δεν είναι ο Γιάννης? Όχι. Καλά, κι αν δεν είναι ο Γιάννης, τότε ποιος μπορεί να είναι? Θα σου πω, αλλά δεν θα το πει σε κανέναν. Στορκίζομαι, Ανούλα. Είμαι έγκυος με τον Πέτρο. Δεν σε πιστεύω. Ο Πέτρος είναι το τελευταίο όνομα που περίμενα να ακούσω. Κι όμως αυτή είναι η αλήθεια. Καλά, βρε Άννα μου, και γιατί δεν το είπες τόσο καιρό, γιατί πια τόσα ψέματα? Κοίταξε να δεις. Εγώ κάποια στιγμή
Αποφάσισα να ζήσω με τον Πέτρο. Αλλά περνώντας ο καιρός ανακάλυψε ότι μάλλον είχα διαλέξει λάθος άνθρωπο. Καλά τώρα τα ανακάλυψες. Και τα άλλο να βγαίνεις με κάποιον και άλλο να συζείς μαζί του. Σιγά σιγά η παρουσία του μέσα στο σπίτι άρχισε να με πνίγει και πολύ περισσότερο η προοπτική αυτής της παρουσίας. Και εκεί που είχα αποφασίσει να του πω έτσι να ρεώνουμε, έμεινα έγκυος. Δεν σε πιστεύω. Ναι, αλλά εκείνη τη στιγμή δίστασα και δεν είπα τίποτα σε κανέναν μέχρι να δω τι θα κάνω. Και τότε μπήκατε στη μέση εσείς και η Γιολάντα και αποκαλύφθηκε η εγκυμοσύνη. Μάλιστα, κατάλαβα. Και για να δικαιολογήσεις τη μυστικότητα που είχες κρατήσει πριν, είπες ψέματα ότι το παιδί είναι με το Γιάννη. Ακριβώς. Πω, πω. Και τώρα, Βρεάνα, τι σκοπεύεις να κάνεις? Θέλω να χωρίσω, Φούλη. Θέλω να χωρίσω με τον Πέτρο. Και ας είναι δικό του το παιδί. Αυτός είναι ο Όλιβερ Τουίστ. Αυτό είναι το 20.000 λεύγες από την θάλασσα. Πήρα την καλύβα του Μπαρμπαθωμά. Πήρα και το χωρίς οικογένεια. Την Πολιάνα ξέχασες, αν είναι κορίτσι. Αχ, έχετε δίκιο, κυρία Γιολάντα, το ξέχασα. Θα πάω αμέσως να τα αγοράσω. Κάτσε να βγει πρώτα να δούμε τι είναι. Μην κάνεις τζάμπα έξοδα. Ναι, Πέτρο, δεν είναι νωρίς για τέτοιες αγορές. Μέχρι να μεγαλώσει το παιδί, μπορεί να βγουν καινούρια μυθιστορήματα. Ναι, αλλά αυτά είναι τα κλασικά. Αυτά διάβασα εγώ, αυτά θα διαβάσει και το παιδί μου. Ναι, ξέχασα να το γράψει συνδρομητή στη διάπλαση των παιδών. Συγγνώμη, Άννα, έχεις αντίρρηση και αυτά τα βιβλία. Δεν πρέπει το παιδί μας να διαποτιστεί από τον ανθρωπισμό του Καρόλου Ντίκενς, από τα αντιρατσιστικά ιδεώδη της καλύβας του Μπάρμπα Θωμά, από την αστήρευτη φαντασία του Ιουλίου Βέρν. Μήπως θα έπρεπε να αρχίσεις την εκπαίδευση του παιδιού από τις πλαστελίνες Πλέιντο? Τι λέτε τώρα, κυρία Γιολάντα? Και πλαστελίνες θα του πάρουμε, και κουδουνίστρες θα του πάρουμε, και κούνια θα του πάρουμε. Α, τώρα που είπα κούνια, είδα σε ένα μαγαζί μια κούνια από μπαμπού καταπληκτική. Και σε ένα άλλο μαγαζί μία με μεταλλικό σκελετό. Εσύ, Άννα, τι λες να πάρουμε? Μπαμπού, όχι, κάνει κράτσα κρούτσα. Τότε να πάρουμε αυτή με το μεταλλικό σκελετό. Άννα. Δεν ξέρω. Τι εννοείς δεν ξέρω? Πού θα κοιμάται το παιδί στο πάτωμα? Δεν είναι αυτό που με απασχολεί αυτή τη στιγμή. Κακός. 9 μήνες, Άννα μου, ξέρεις πότε θα περάσουν, μέχρι να πεις κείμηνο. Πρέπει να δούμε λοιπόν πού θα βάλουμε το παιδί. Εγώ μάλιστα έχω σκεφτεί να κάνουμε παιδικό δωμάτιο το γραφείο σου. Όχι. Και πού θα το βάλουμε, Άννα μου, το παιδί? Στην αποθηκούλα ή μήπως θα το βγάζουμε έξω στη βεράντα? Σταμάτα πια να ασχολείσαι με αυτό το παιδί. Και με τι να ασχολούμαι? Με την καλαθοπλεκτική? Με οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτό το παιδί. Μπούλα, πώς μιλάς στον πατέρα του παιδιού σου? Σκάσε εσύ! Καλά, ούτε τη γιαγιά του σέβεσαι. Άννα, μπορείς να μου πεις γιατί κάθε φορά που μιλάμε για το παιδί σε πιάνει αμόκ? Σε ενοχλεί που ενδιαφέρομαι για το παιδί μου? Ναι, με ενοχλεί. Γιατί? Γιατί δεν είναι παιδί σου. Μπούλα! Τι είπες? Είπα ότι δεν είναι παιδί σου. Πέτρο, μην την ακούς. Τρελάθηκε. Την τρέλανε η μητρό της. Το παθαίνουν πολλές. Σταμάτα, Γιολάντα! Άννα, είπες ότι το παιδί δεν είναι δικό μου? Όχι, Πέτρο. Δεν το είπε, παράκουσες. Πώς είναι δυνατόν να παράκουσα? Η Ζαν Ντάρκ πώς παράκουγε? Όχι, Πέτρο, δεν παράκουσες. Το παιδί δεν είναι δικό σου. Και τι νος είναι? Του Γιάννη. Κατάλαβες τι πήγε και έκανε η τρελή? Μα πότε το έκανε? Χτες. Κάθισε στα καλά καθούμενα και του είπε χαρτί και καλαμάρι την αλήθεια. Και ο Πέτρος τι έκανε? Μάζεψε τα μπογαλάκια του και έφυγε. Εσύ τι θα έκανες? Σωστά. Και τώρα τι έχει σκοπό να κάνει η Άννα? Δεν ξέρω τι έχει σκοπό να κάνει αυτή. Εγώ ξέρω τι έχω σκοπό να κάνω εγώ. Και τι έχετε σκοπό να κάνετε, κυρία Γιολάντα? Να μην αφήσω το εγγονάκι μου χωρίς πατέρα. Εμπρός. Τι έγινε, Γιολάντα? Τι είπες? Είπα. Γιατί έτσι πένθυμη σήμερα? Γιατί έχω 3 μέρες να κοιμηθώ. Με την ηλικία έρχονται και αυτά. Δεν είναι από την ηλικία, μη χέσω μέσα. Τότε από τι είναι? Άλλο πράγμα μου κόβει τον ύπνο, αγόρι μου. Τι πράγμα, βρε Γιολάντα? Έχω τύψεις, παιδί μου. Τύψεις και ενοχές. Τόσο βαριές τύψεις έχεις? Βαρέων βαρών και μου ταράζουν τον ύπνο. Πώς δηλαδή στον ταράζουνε? Είναι 3 μέρες τώρα που βλέπω το ίδιο όνειρο. Είναι νύχτα, ησυχία. Κάνει λίγη ζέστη και εγώ κοιμάμαι αμέρευνη με ένα αέρνο σαν την ένυχτικό. Και ξαφνικά ακούγεται βοή εξώκοσμη. Πετιέμαι τρομαγμένη και ρίχνω πάνω μου ένα πενιουάρ. Τρέχω στο σαλόνι και τι βλέπω? Τι βλέπεις? Τον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Τον ψυχοπαμπό με τη ρομφαία στο χέρι? Ναι, αυτόν. Ρομφαία, φτερούγες, όλα τα αξεσουάρ. Και τι γύρευε μες στο σαλόνι σου ο Αρχάγγελος? Μου μίλησε. Γιολάντα, ραγιά μου, είπε, παρούσε, Αρχάγγελε μου. Έχεις κρίμα μεγάλο και πρέπει να εξηλαιωθείς. Και πριν προλάβει να αποσαύσει την κουβέντα του, εξαφανίστηκε. Και δεν σου είπε τι κρίμα έχεις κάνει? Όχι. Καλά, έκανε ο Χριστιανός στο δρόμο να έρθει να σε βρει από τον παράδεισο και δεν σου είπε τι εννοούσε? Έλα μου, ντε. Μισές δουλειές έκανε κι αυτός. Τέλος πάντων, και μετά τι έγινε? Ξύπνησα ιδρωμένη.
Θα παράφαγα σκέφτηκα, αλλά το επόμενο βράδυ που είχα φάει μόνο ένα γιαουρτάκι, να σου τον πάλι στο σαλόνι. Γιολάντα, ρε, για παρούσα, αρχάγγελέ μου. Έχεις κρίμα, σου είπε, πάλι και έφυγε. Ναι. Μα γιατί δεν σου έλεγε τι είναι το κρίμα, τεστ σου έκανε. Ξέρω, αναστατώθηκα. Αλλά λέω, ίσως είχε κάτι το γιαούρτι και με πείραξε. Γι' αυτό το επόμενο βράδυ κοιμήθηκα θεονίστηκη, εις μάτιν. 12 η ώρα τη νύχτα, Γιολάντα, ραγιά. Τι είναι πάλι, αρχαγγελέ μου, με έχεις ταράξει κάθε βράδυ, Γιολάντα και Γιολάντα. Αλλά και πάλι δεν σου είπε. Ναι, μεν δεν μου είπε, αλλά αυτή τη φορά μου έδειξε. Τι σου έδειξε? Ένα καλαθάκι, και μέσα στο καλαθάκι την βλέπω, ένα μωράκι. Σαν το Μωυσή στον Ήλο. Ακριβώς. Αυτό, Γιολάντα μου, είπε ο αρχάγγελος, είναι το εγγονάκι σου. Πάρτο και δώσ' το στον πατέρα του. Έτσι σου είπε? Ναι. Το πήρα κι εγώ να το πάω στον Πέτρο, αλλά εκεί που επήγαινα μου συνέβη κάτι πολύ παράξενο. Σου κλέψαν το παιδί οι γύφτισες? Όχι, καλέ. Όταν έφτασα εδώ έξω στην αυλή του καναλιού, ξαφνικά τα πουλάκια σταμάτησαν να κελαϊδούν και τότε ένα πουλάκι... Σε κουτσούλησε. Μου μίλησε. Σε τι γλώσσα? Ελληνικά, καλέ. Και τι σου είπε? Που το πας το κλεμμένο το παιδί. Έτσι σου είπε το πουλάκι? Ναι. Ταράχτηκα, τρόμαξε και το παιδί. Ακούσατε, γιαγιάκα μου, τι λένε τα πουλάκια. Πουλάκια είναι και σκελαϊδούν. Πουλάκια είναι και σλένε, του λέω. Και συνέχισα. Εκεί το πουλάκι από πίσω, το χαβάτου. Πού το πας το κλεμμένο το παιδί? Ναι. Ταράχτηκε το μανάρι μου. Ακούσατε, γιαγιάκα μου, τι λένε τα πουλάκια. Έτρεξα πιο γρήγορα να μπω στο κανάλι. Το πουλάκι από πίσω. Πάλι με το κλεμμένο το παιδί. Ναι. Τότε θύμωσα. Χέσε μας, πουλάκι μου. Τι κλεμμένο και αηδίες μου λες. Και το πουλάκι τι σου απάντησε? Εγώ θα σε πάω στον πατέρα του, μου είπε. Μπαίνουμε στο κανάλι, ανεβαίνουμε στον όροφο, μπαίνουμε στα γραφεία, στρίβουμε αριστερά και αντί να πάει δίπλα στο γραφείο του Πέτρου, το πουλάκι στάθηκε. Πού στάθηκε? Εδώ έξω από το γραφείο σου. Χτύπησε το τζάμι σου με το μικρό του ράμφος. Το δικό μου το τζάμι? Ναι. Τακ, τακ, τακ. Γιολάντα, τι θες να πεις? Εγώ τίποτα. Ό,τι είχε να πει το είπε το πουλάκι. Μα το πουλάκι είπε ότι ο πατέρας του παιδιού είμαι εγώ. Αφού έτσι είπε το πουλάκι, έτσι θα είναι. Μα πώς είναι δυνατόν? Δεν ξέρω, δεν μου εξήγησε το πουλάκι. Γιολάντα, Γιολάντα, μίλα καθαρά και άσε τα όνειρα με τα πουλάκια. Πώς είναι δυνατόν να είμαι εγώ ο πατέρας? Ξέρω εγώ, μπορεί να έγινε κανένα μπέρδεμα με τα πουλάκια. Γιολάντα, σου είπα, άσε τα πουλάκια. Μα δεν εννοούσα τα πουλάκια του κήπου. Το δικό σου πουλάκι εννοώ και του Πέτρου. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, το παιδί είναι δικό μου. Και όμως. Τι να σου πω, βρε Γιολάντα, αναρωτιέμαι αν πρέπει να σε βρίσω ή να σε φιλήσω. Γιατί τόση αντιφατικότητα συναισθημάτων? Γιατί από τη μια πετάω από τη χαρά μου που το παιδί είναι δικό μου, αλλά από την άλλη μου έρχεται να σας σκοτώσω και εσένα και την Άννα που τόσο καιρό μου το κρύβατε. Μα εγώ δεν το ήξερα. Το πουλάκι μου το είπε. Γιολάντα, άστα αυτά. Άστα αυτά να δούμε τι θα κάνουμε. Διότι ναι, μεν το παιδί είναι δικό μου, αλλά η Άννα είναι με τον Πέτρο. Δεν είναι και τόσο. Τι δεν είναι και τόσο? Χωρίσανε. Χωρίσανε? Ναι, ο Πέτρος έχει φύγει από το σπίτι. Γιολάντα, δεν πιστεύω το παιδί να είναι του Πέτρου και τώρα που χωρίσανε θες να μου τον πει ξεμένα. Γιατί πώς θα μπορούσα εγώ να κάνω τέτοιο πράγμα? Όπως το έκανες και στον Πέτρο. Δεν μπορούσα να σου πω την αλήθεια όσο η μπούλα ήταν με τον Πέτρο, αλλά τώρα που ξεκουμπίστηκε από το σπίτι ελευθερώθηκα, γαμπρούδι μου. Και δεν μου λες, πεθερούλα μου, εγώ τώρα τι πρέπει να κάνω? Να διεκδικήσεις το παιδί σου. Δεν μου λες, η Άννα το ξέρει τι μου τα πες? Όχι. Μπορώ να της πω πως τα άμαθα? Εδώ που φτάσαμε μπορείς να της πεις ό,τι θες. Αρκεί να κάνεις το χρέος σου ως πατέρας. Κουκου! Πώς είπες? Είπα κουκου! Και τι είναι αυτό τώρα? Ο χαιρετισμός του κούκου. Δηλαδή εγώ πρέπει να χαιρετήσω ως κούκα? Έλα βρε Άννα μου, μην είσαι τόσο μουντρούχα. Γιατί να μην είμαι? Γιατί πίστευα ότι η μητρότητα θα σε γαλινέψει κάπως. Δεν με γαλινεύει, Γιάννη, αντιθέτως με ανταριάζει. Υπάρχει κανένα πρόβλημα με το παιδί? Όχι, όλα πάνε μια χαρά. Μεγαλώνει, μεγαλώνει. Υποθέτω. Κλωτσάει κιόλας, κλωτσάει! Ναι, κλωτσάει, Γιάννη, θα παίξει και μπάσκετ σε λίγο. Καλά, τι λες, στο δεύτερο μήνα είμαι ακόμα. Πάντως είναι δυνατό, ε? Υγιέστατο. Αυτό ήρθες να μου πεις? Καταρχάς αυτό. Κατά μετά τι? Έλα, βρε Άννα μου, γιατί μου μιλάς έτσι? Εγώ ήρθα με τις καλύτερες προθέσεις. Έτσι κι αλλιώς δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε μεταξύ μας. Έχεις δίκιο. Αυτό που είχαμε να χωρίσουμε το έχουμε χωρίσει ήδη. Και αυτό που είναι τώρα ανάμεσά μας δεν χωρίζεται. Εννοείς το αυτοκίνητο που έχεις κρατήσει εσύ? Όχι, Άννα, δεν εννοώ το αυτοκίνητο, εννοώ κάτι έμψυχο. Μα δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα σε ζώο. Δεν έχουν ψυχή μόνο τα ζώα. Είσαι από αυτούς που πιστεύουν ότι έχουν ψυχή και τα φυτά? Όχι, Άννα, δεν είναι φυτό αυτό που μας ενώνει αυτή τη στιγμή. Α, εμείς τώρα δηλαδή είμαστε ενωμένοι και δεν το ξέρω. Δεν έχουμε κάτι κοινό εμείς οι δύο? Πώς έχουμε? Τι είναι αυτό το κοινό που έχουμε? Η γλώσσα. Όχι. Η πατρίδα. Δεν εννοώ κάτι τόσο ευρύ όσο η πατρίδα. Τότε η πόλη. Ποιο στενό?
Η συνοικία. Έλα, βρε, Άννα μου, δεν καταλαβαίνεις που το πάω. Επειδή ψιλοκαταλαβαίνω, θέλω να μου το ξεκαθαρίσεις εσύ. Να σου το ξεκαθαρίσω, ε. Ναι. Κουπέπε, κουπέπε, ο μπαμπάς μας έρχεται και μας φέρνει κάτι τι, λουκουμάκια στο χαρτί. Λουκουμάκια μας φέρνει ο μπαμπάς. Έτσι λέει το ποίημα. Για στάσου, στάσου. Πολύ φόρα δεν έχεις πάρει. Πώς να μην πάρω φόρα, μπαμπάς θα γίνω. Μπαμπά, μην τρέχεις. Τι είπες? Λέω, ποιος σου ενέπνευσε αυτά τα πατρικά αισθήματα? Η Γιολάντα. Α, τη γλυκιά μου. Τι θες να πεις? Θέλω να πω ότι είσαι πάρα πολύ ηλίθιος τόσο καιρό δίπλα στη Γιολάντα, αν μην καταλαβαίνεις πότε λέει ψέματα. Γιάννη, το παιδί δεν είναι δικό σου. Και ποιανού είναι? Του Πέτρου φυσικά. Ποιο άλλου? Πάρτα! Πάρτα να μην στα χρωστάω, ηλίθεια. Καλά, έχεις το θράσος και με βρίζεις και από πάνω. Βεβαίως. Γιατί σου βρήκα πατέρα πρώτης τάξεως για το παιδί και εσύ τον έφτισες. Και ποιος σου πω ότι έχω ανάγκη να μου βρεις πατέρα για το παιδί μου? Το παιδί είναι δικό μου και μόνο δικό μου. Και μην ξανανακατευτείς, γιατί θα έχουμε κακά ξεμπερδέματα. Συγχαρητήρια, Πέτρο μου. Μέσα από την καρδιά μου συγχαρητήρια. Δεν κατάλαβα. Προς τι τα συγχαρητήρια? Αφού κέρδισες, δεν κέρδισες? Κέρδισα πού? Στην αγάπη, Πέτρο μου, στην αγάπη της Άννας. Βρίσκεις ότι είναι η πιο κατάλληλη στιγμή για να έρθεις εδώ να με δουλέψεις? Μα δεν σε δουλεύω, ειλικρινά μιλάω. Εμείς οι δυο μπορεί να δώσαμε μια μάχη, αλλά οφείλω σαν gentleman να σε παραδεχτώ, διότι νίκησες. Παραδέχεσαι εσύ εμένα? Γιατί όχι. Μπορεί να είμαστε αντίπαλοι, αλλά πάνω απ' όλα είμαστε κύριοι. Εδώ αυτός ο βάρβαρος ο Ιμπραήμ και παραδέχτη τον αντίπαλό τον Παπαφλέσσα, με εκείνο το ιστορικό φιλί. Ήτανε gentleman ο Ιμπραήμ? Βεβαίως. Και αυτό τώρα τι σχέση έχει με εμάς? Εμείς είμαστε ο Παπαφλέσσας και ο Ιμπραήμ. Και η Άννα τα Δερβενάκη. Ακριβώς. Και ήρθες τώρα ως άλλος Ιμπραήμ να παραδεχτείς τον ιτημένο Παπαφλέσσα. Όχι, όχι. Εγώ είμαι ο Παπαφλέσσας. Εσείς ο Ιμπραήμ. Μάλιστα. Και δεν μου λέτε, κύριε Παπαφλέσσα, πού ακριβώς ενίκησα? Στα Δερβενάκια. Θέλω να πω στην αγάπη της Άννας. Μπορεί τώρα να είστε χωρισμένοι, αλλά θα τα βρείτε. Διότι υπάρχει στη μέση το παιδί. Γιαννάκη, άντε να μη σου πω καμιά κουβέντα. Έμ την κάστρωσες πίσω από την πλάτη μου. Έρχεσαι τώρα να με δουλέψεις με τον Ιμπραήμ και τον Παπαφλέσσα? Τι έκανα? Αυτό που άκουσες. Μόλις εχθές χωρίσαμε, όταν η Άννα μου αποκάλυψε ότι πατέρας του παιδιού της είσαι εσύ. Και εμένα πριν από λίγο με πέταξε έξω από το γραφείο, λέγοντάς μου ότι ο πατέρας του παιδιού είσαι εσύ. Έτσι σου είπε? Ναι. Στάσου, Γιάννη, στάσου. Στάσου, γιατί μία από αυτές τις δύο περιπτώσεις πρέπει να είναι αναλυθείς. Σηκωθείτε να φύγετε από το σπίτι μου αμέσως και οι δυο σας. Όχι, Άννα μου, δεν κατάλαβες καλά. Μας έχεις διώξει 200 φορές. Αυτή τη φορά δεν θα φύγουμε. Διότι αυτή τη φορά δεν διακυβεύεται ένα αίσθημα ή ένα επιδηματάκι. Αυτή τη φορά διακυβεύεται η τύχη ενός παιδιού. Και τι σας έζησα? Το παιδί είναι δικό μου. Μπα! Και πώς το συνέλαβες δηλαδή το παιδί από μόνη σου? Κάπως γονιμοποιήθηκες, Άννα μου, διότι ο άνθρωπος δεν είναι αμοιβάδα να πολλαπλασιάζεται από μόνος του. Ως επίσης δεν πολλαπλασιάζεται με καταβολάδες και με παραφιάδες. Κάποιος σε βοήθησε. Πες μας, ποιος από τους δυο? Κανείς από τους δυο σας. Μπα! Και τι έγινε δηλαδή, Παρθενογένεση? Ή μήπως ήρθε στον ύπνο σου ο Αρχάγγελος Γαβρίλ με τον Κρίνο? Γιατί το έχετε αυτό το χουί στην οικογένειά σας να βλέπετε αρχαγγέλους? Γιατί ποιος άλλος είδε? Γιολάντα. Και έμεινε έγκυος? Όχι, γιατί αυτή δεν είναι το Γαβρίλ που γκαστρώνει, είδε το Μιχαήλ. Εμένα δεν με νοιάζει τι έκανε η Γιολάντα. Εγώ έμεινα έγκυος με κάποιον άντρα. Πες το να χρυσόστομη, ποιος είναι? Ο Γιάννης ή εγώ? Κανείς από εσάς τους δύο. Πώς γίνεται αυτό? Έχει γίνει κάτι που τόσο καιρό δεν ήθελα με τίποτα να σας το πω, αλλά τώρα έτσι όπως ήρθε το πράγμα, πρέπει. Τι έγινε? Την εποχή που με είχατε τρελάνει με τα καπρίτσια σας, ο ένας με την αμνησία του και ο άλλος με τις αλάδες του, ζήτησα παρηγοριά σε έναν άλλον άντρα. Και από την παρηγοριά το πάτησε αυτό? Όχι, δεν μου έδωσε μόνο παρηγοριά. Καλά, βρε Άννα, και εσύ δεν μπορούσες να περιοριστείς την παρηγοριά? Ήταν ανάγκη να ζητήσεις και εξτρά περιποίηση? Δεν τη ζήτησα, μου προσεφέρθη. Και τι γίνεται δηλαδή, εσένα ό,τι σου προσφέρεται το αρπάζεις έτσι αδιακρίτως? Όχι αδιακρίτως, μου άρεσε κιόλας. Ήταν σαν ένα πάρτι. Είχαμε πιει, με πλησίασε, μου κόλλησε. Και έγινε. Αυτά. Όχι για το κανάλι, ούτε για να φάω δεν έχω μυαλό. Θα με πεθάνει το παλιό κόριτσο. Καλέ, κυρία Γιολάντα, τώρα μην είσαστε κι εσείς αυστηροί με την Άννα. Εντάξει, για κακή της τύχη έμεινε έγκυος με ένα περιστασιακό εραστή. Συγχωρέστε τη για το λάθος της. Καλέ, δεν σκάω γι' αυτό. Χαίστηκα με ποιον το έκανε. Και τότε γιατί κάνετε έτσι? Γιατί έκατσε και είπε την αλήθεια στον Πέτρο και στο Γιάννη. Και τους απέκλεισε και τους δυο. Και όχι μόνο αυτό. Αμπά, σημαίνει και κάτι άλλο? Δεν μου λέει ποιος είναι αυτός ο τρίτος. Να πάω να τον ευρώ, να του την κουκουλώσω. Δεν μπορείτε εσείς, κυρία Γιολάντα, να μάθετε ποιος είναι αυτός? Πώς καλέ, να βγω στον δρόμο να ρωτάω ποιος άφτωσε την κόρη μου ή να το βγάλω στις ειδήσεις? Κυρία Γιολάντα. Τι είναι, παιδί μου? Κυρία Γιολάντα, η Άννα. Τι, είπε ότι το παιδί το έκανε με έναν τέταρτο? Κυρία Γιολάντα, η Άννα δεν είναι εδώ. Το ξέρω, έχει ρεπό σήμερα. Ξέρετε γιατί το πήρε το ρεπό? Όχι, γιατί? Γιατί έχει ραντεβού σε ένα μευτήριο. Για ποιο λόγο? Όχι φυσικά για να γεννήσει. Έκτρωση? Ναι. Και πώς το ξέρεις? Η γραμματέας του γυναικολόγου είναι φίλη μιας ξαδέρφης του γκόμενου της αδερφής της. Σκάσε, κατάλαβα. Ξέρεις που είναι αυτό το μευτήριο? Ναι. Πέρασε μέσα.
Πέρασε μέσα. Θα με στείλει στον τάφο πριν την ώρα μου. Σταμάτα, μωρέ, μαμά. Μα τι πήγες να κάνεις, ανόητη, τι πήγες να κάνεις. Ευτυχώς που η Βαλεντίνη έχει γνωριμίες με όλα τα παραϊατρικά επαγγέλματα και σε πρόλαβα. Δεν ξέρω αν ήταν για καλό μου που με πρόλαβες. Γιατί το λες αυτό? Γιατί είχα που είχα το δικό μου το πρόβλημα, είχα και σένα που έψαχνα σαν την τρελή να βρεις μπαμπά για το παιδί μου. Με συγχωρείς, μπούλα μου, με συγχωρείς, κοριτσάκι μου. Αλλά μην το ξανασκεφτείς ποτέ να το ρίξεις αυτό το παιδί. Ίσως αυτό να σε γλίτωνα από την έννοια για τον μπαμπά του. Εγώ ό,τι έκανα το έκανα γιατί το αγαπάω αυτό το παιδί. Αλλά δεν θα ξανακάνω τίποτα. Θα κάνω μόνο ό,τι μου λες εσύ. Καλά, μαμά μου, άσε με τώρα να πάω να κοιμηθώ, νιστάζω. Δεν θα φύγω αν δεν μου υποσχεθείς ότι δεν θα το ξανασκεφτείς αυτό το πράγμα. Στο υπόσχομαι. Είσαι ήρεμη τώρα? Ναι. Ωραία. Τώρα που είσαι ήρεμη, πες μου, ποιος είναι ο πατέρας του παιδιού και δεν θα το πω σε κανέναν. Όχι, μαμά, δεν θα σου το πω. Μήπως είναι αυτός ο άγνωστος σε εκείνο το πάρτι? Όχι. Μήπως είναι ένας άλλος άγνωστος σε ένα άλλο πάρτι? Όχι, μαμά, αυτά τα περί τρίτου είναι όλα ψέματα. Α, είναι ένας από τους δύο γνωστούς μας? Ναι. Ο Πέτρος ή ο Γιάννης? Μαμά, έλα, μη με πιέζεις άλλο. Δεν σε πιέζω, πουλά, έλα, πες μου. Ποιος είναι ο πατέρας του παιδιού? Ποιος είναι?